Πολλά από αυτά που σας είπα ήδη έχουν να κάνουν με τις νέες τεχνολογίες, αυτή τη νέα γενιά, όπως λέγεται, συνεργατικών εργαλείων, που έχει ήδη δείξει και στις προηγούμενες διαφάνειες και η ομάδα από εδώ, με αυτή την νοοτροπία που λέγεται Web2, λέγεται συνεργατικό διαδίκτυο και αναφέρεται σε εργαλεία όπως τα wikis, τα blogs κτλ. Θα τα πάω σε ένα. Τι διαφέρει αυτό, τι είναι αυτό το Web2, δεν είναι ένα άλλο είδος συνδεσμολογίας ανάμεσα σε καλώδια κτλ. Ούτε ένα νέο διαδίκτυο που βγήκε και μας άλλαξε τη ζωή, αλλά είναι η διαφορετική θεώρηση του διαδικτύου. Παλιά στο διαδίκτυο, όταν εφαρμόστηκε το 1990, δεκαετία του 90, ας πούμε, πηγαίναμε, βρίσκαμε μια πληροφορία, την εκτυπώναμε και την αφήναμε εκεί, την παίρναμε, τη σώζαμε κάπου κτλ. Δεν είχαμε όμως πάρα πολύ μεγάλη δυνατότητα να μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε αυτή την πληροφορία. Τώρα εδώ στο διαδίκτυο 2, το συνεργατικό, όπως λέγεται, διαδίκτυο, μπορούμε και εμείς να μπούμε και να πούμε και τη γνώμη μας, να σχολιάσουμε, να πούμε αν ήταν καλό ή δεν ήταν καλό, να το κάνουμε rating δηλαδή ένα, να βάλουμε πόσα αστεράκια του αξίζουν και ούτω καθεξής. Ή να μπούμε σε ένα περιοδικό και να πούμε και εμείς ότι ναι, μεν το διαβάσαμε το άρθρο, όπως έχουν αρχίσει πολλά περιοδικά να έχουν αυτή τη δυνατότητα, αλλά νομίζω ότι έπρεπε να δουν και αυτό στη συζήτησή τους. Και να υπάρξει δηλαδή αυτό που δεν θυμάμαι τώρα ο κύριος ποιος το ανέφερε στην αρχή. Εσείς ήσασταν, νομίζω, που θα μπορούμε να αξιολογούμε κι εμείς ένα άρθρο μετά τη δημοσίευσή του ως αναγνώστες αυτού του άρθρου. Αυτή τότε δεν μας δινόταν παλιά. Μας δίνεται όμως τώρα. Και αυτή είναι η εξέλιξη αυτού του συνεργατικού διαδικτύου, στην ουσία. Έτσι λοιπόν η εξέλιξη αυτή επηρεάζει όλη την γκάμα της ιατρικής. Ο Web2 είναι αυτός ο όρος που χρησιμοποιείται, να μην σας κουράζουμε αυτά τα θεωρητικά. Και έχουμε αρχίσει να μιλάμε για την ιατρική 2.0. Αντί για ιατρική σκιάτο, υγεία 2.0, ιατρικό φάκελο 2.0 και ούτω καθεξής. Ήδη υπάρχουν συνέδρια εδώ και 3-4 χρόνια, το τέταρτο που γίνεται φέτος στο Στάνφορντ, που λέγεται Medicine 2.0, όπου όλο αυτό το είδος των εξελίξεων θα μπορεί να εφαρμοστεί. Να δούμε λίγο τι είναι τα wikis. Τα wikis είναι ηλεκτρονικές κυκλοπαίδειες. Τι διαφέρουν με τις παλιές ηλεκτρονικές κυκλοπαίδειες ή τους άτλοντες που έχουμε στα CD? Διαφέρουν στο γεγονός ότι αυτός που τα δημοσιεύει δεν είναι ένα πρόσωπο. Δεν είναι μια συγγραφική ομάδα, είναι όλος ο κόσμος. Γι' αυτό και λέγονται συνεργατικές εγκυκλοπαίδειες. Πάω εγώ και γράφω ένα άρθρο στο wiki, αλλά δεν θα μείνει επειδή το είπα εγώ και είμαι ο Μπαμίδης και το ξέρω. Θα μπει ο άλλος που είναι ο καλύτερος Μπαμίδης και θα το διορθώσει. Και θα μπει ο άλλος που είναι ακόμα καλύτερος Μπαμίδης και θα το ξαναδιορθώσει. Και έτσι εκθετικά φτάνουμε στην αλήθεια, όπως λέγανε οι αρχαίοι μον πρόγονοι, του τι ήταν αυτός ο όρος, τι ήταν αυτό το άρθρο το οποίο υπήρχε εκεί. Αυτή λοιπόν ήταν η Wikipedia, ξεκίνησε σαν μια ιδέα ανοιχτή εγκυκλοπαίδεια όπου όλοι θα συνεισφέρανε. Και σιγά σιγά πλέον, εγώ το κρίνω από το γιο μου που είναι στο δημοτικό, δεν ψάχνει ποτέ σε εγκυκλοπαίδεια άλλη, ψάχνει μονάχα στην Wikipedia. Έτσι. Και σε αυτό το χώρο υπάρχει μια εξέλιξη τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν όμως ιατρικά wikis? Υπάρχουν. Υπάρχουν εξειδικευμένα ιατρικά wikis, εδώ είναι ένα παράδειγμα από αυτό εδώ πέρα τον ιστότοπο, τον gunfeed.org, το οποίο είναι εξαιρετικά εξειδικευμένο wiki για συγκεκριμένα πράγματα, για συγκεκριμένες διαγνώσεις, για συγκεκριμένες κλινικές περιπτώσεις. Με τον ίδιο τρόπο που πας σε ένα blog, θα το δείξω συνέχεια και λες, εδώ δημιουργείται ουσιαστικά ένα είδος εγκυκλοπαίδειας για μια εξειδικευμένη κατηγορία ειδικοτήτων. Υπάρχουν wikis τα οποία αναφέρουν και στην ιατρική εκπαίδευση. Αν πάει κανείς στη διεύθυνση medicaleducationwiki.org, θα χτυπήσει και θα βρει πάρα πολλά υλικά που τον βοηθάνε από το πώς δημιουργείται ένα μάθημα, πώς δημιουργούνται οι εκπαιδευτικοί στόχοι ενός μαθήματος, τι είναι αυτοί οι εκπαιδευτικοί στόχοι, τι είναι αυτά τα εκπαιδευτικά επιδιωκόμενα αποτελέσματα για τους ακαδημαϊκούς και ούτω καθεξής. Πώς διδάσκει κανείς σε μη γιατρό, πώς διδάσκει σε γιατρό, πώς διδάσκει σε συνεχιζόμενη εκπαίδευση και ούτω καθεξής. Τα blogs. Τα blogs εμφανίστηκαν στην Ελλάδα από μια πολιτική παραπομπή. Επειδή το 2008 κάτι έγινε στη Βουλή, κάτι βγήκε σαν λάσπη για κάποιο βουλευτή και έγινε ένας πανικός. Πω από τα blogs και τι είναι τα blogs, και τότε όλοι μάθαν τα blogs. Με φωνάξαν ένα πρωί να μιλήσω στον Terry Squicks, τότε που ήταν στον Αντένα. Να πω, εσείς τι γνώμη έχετε για τα blogs, λέει, αφού είστε καθηγητής πληροφορικής στην ιατρική εκπαίδευση? Θεωρείτε ότι είναι καλό να πηγαίνει κάποιος στο διαδίκτυο και να ρίχνει λάσπη και μάλιστα ανώνυμη? Και λέω, γιατί είναι το ψηφιακό έκδοχο το ότι πάω σε έναν τοίχο, ας πούμε, γράφω μια βρισιά για κάποιον, δεν βάζω την υπογραφή μου από κάτω και άμα με πιάσανε, πιάσανε. Το αντίστοιχο λοιπόν γίνεται και στα blogs. Αλλά η ουσία είναι ότι οτιδήποτε και να γίνεται στα blogs και στο διαδίκτυο, ας δούμε και την καλή του πλευρά. Όπως με ένα μαχαίρι μπορείς να σκοτώσεις αλλά και να κάνεις μια χειρουργική επέμβαση, με τον ίδιο τρόπο και τα blogs μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε εκπαίδευση ή να κάνουμε έρευνα.
Υπάρχουν λοιπόν medical education blogs κατά τη στοιχεία μεταγωγής που δίνουν άλλες πληροφορίες. Τι είναι όμως το blog, πώς ξεκίνησε? Το blog δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό που λέγεται web log. Κάποιος έκανε το γύρο του κόσμου, έβγαζε φωτογραφίες για την πάρτη του και μετά, για να τα βλέπουν και οι φίλοι του και να τα σχολιάζουν, πήγαινε και τις φώτρε σε μια τέτοια είδους ιστοσελίδα. Και επειδή ήταν ένας λογαριασμός, ας το πούμε έτσι, του πώς πήγαινε αυτός, πώς περνούσε την καθημερινή του, την κάθε του ημέρα, ένα ημερολόγιο κίνησης δηλαδή στην ουσία της ζωής του, βγήκε αυτή η ιστορία και λέχθηκε web log ή ιστολόγιο όπως λέγεται στα ελληνικά. Αυτό λοιπόν το πράγμα έχει αρχίσει να εφαρμόζεται και σε πολλές ιατρικές περιπτώσεις. Υπάρχουν άπειρα πλέον ιατρικά blogs. Επειδή κάνω μάθημα και στην οδοντιατρική πληροφορική, φέτος είπα σε έναν από τους φοιτητές που ήταν πάρα πολύ ωρεξάτος, θες να δεις αν υπάρχουν blogs, wikis κτλ. Εξειδικευμένα ή παιχνίδια ιατρικά που δείξαμε προηγουμένως για την οδοντιατρική και τι είδους πράγματα θα είναι. Και μου έφερε μια απίστευτη λίστα δισέλιδη με το πόσα παιχνίδια οδοντιατρικά, πόσα οδοντιατρικά wikis και πόσα blogs οδοντιατρικά βρήκε τα οποία αξιοποιούνται σήμερα με εκπαιδευτικό ή ερευνητικό χαρακτήρα.